Ιατρικό είναι, παιδιά, ιατρικό βάλσαμο. Βάλσαμο για το στομάχι, έλα, παιδιά. Λουκάνικα υπάρχουν. Συναγερμός, μπάμπι, περνάει παρέλαση. Πω, τόσες όμορφιες δεν ξανάδε το κατάστημα. Έχει πολλές θερμίδες. Τέτοιο έφαγε Μαντόνα και έκανε κορμί κολόνα. Μωρέ, κάνω διατροφή και προσπαθώ να ελέγχω τι τρώω. Εύπλαστο κορμί, φιλίσιο. Μην ανησυχείς. Δεν θα τη χαλάσουμε τέτοια σιλουέτα, θα σου φτιάξω ένα μεγωτόπουλο. Μπάμπι, ζημιάρι, συγκεντρώσου. Μη χαλβαδιάζεις. Βάλε ένα θείο της να προθερμαίνεται. Είναι να μην την προσέχεις τέτοια κορμάρα. Αμαζόνα μου. Επειδή θέλεις να έχεις πάντα τον έλεγχο, συμβόλαια Κοσμοτέ απεριόριστα. Γιατί μόνο με τα συμβόλαια Κοσμοτέ και ενημερώνεσαι αυτόματα με SMS στο 80% του προγράμματός σου, αλλά και μπορείς να αποκτήσεις έξτρα πακέτα για ομιλία, μηνύματα και ίντερνετ όποτε τα χρειάζεσαι μόνο με 5 ευρώ. Κοσμοτέ. Ο κόσμος μας εσύ.